Αυτές οι μέρες είναι μέρες γιορτής για μας τους ανθρώπους. Είναι Χριστούγεννα και όλοι θα γιορτάσουμε με τις αγαπημένες μας οικογένειες. Κάποιες άλλες, μη ανθρώπινες οικογένειες όμως, τις έχουμε κάνει κομμάτια, κυριολεκτικά κομμάτια. Τα κομμάτια, τα βασανισμένα σώματά τους, κρέμονται από τα τσιγγέλια μπροστά στα μάτια μας. Κοιτάξτε τα. Αυτές τις γιορτινές μέρες, εκατομμύρια έντρωμα, χαμένα, φοβισμένα ζώα. Ζώα μελοθάνατα. Ζώα που φορτώθηκαν σε ψυχρά φορτηγά, έχουν έναν και μόνο προορισμό. Το σφαγείο! Ζώα που δεν γεννήθηκαν για να πεθάνουν. Ζώα που γεννήθηκαν για να δολοφονηθούν. Πόσες οικογένειες διαλύσαμε. Πόσα μικρά μωρά αρπάξαμε βία και τους κόψαμε το λαιμό. Πώς γιορτάζουμε μία γιορτή μέσα σε ένα θλιβερό λουτρό αίματος. Πόσα κορμιά δολοφονημένων ζώων θα στολίσουν το γιορτινό μας τραπέζι. Αυτές τις μέρες τα μαχαίρια κόβουν ασταμάτητα. Κόβουν το νήμα της ζωής αθώων, πανέξυπνων, συναισθανόμενων ζώων που έζησαν καταδικασμένα σε μια ζωή κόλαση, μια εφιαλτική ζωή, εγκλωβισμένα σε μικρά κλουβιά, μέσα στα ούρα και στα κόπρανά τους. Με απόλυτη συνέστηση του τι τους συμβαίνει, απόλυτη συνέστηση του τι πρόκειται να τους συμβεί. Γεμίσαμε τον κόσμο φυλακές αθώων πλασμάτων που δεν μας έφτεξαν σε τίποτα. Αυτή είναι η βιομηχανία θανάτου. Αυτή είναι η ανθρώπινη ματαιοδοξία. Αυτός είναι ο πολιτισμός της ντροπής. Χτίσαμε αυτό το πολιτισμό με το αίμα εκατομμυρίων αθώων θυμάτων. Κύριοι καταναλωτές, άραγε θα τολμήσετε να ευχηθείτε αγάπη, ειρήνη, δικαιοσύνη, όταν κοιτώντας το πιάτο σας, έχετε καρφώσει με το πιρούνι σας ένα κομμάτι από το διαμελισμένο σώμα ενός αθώου μωρού. Πόσες αξίες καταπατάτε κάθε φορά που χρηματοδοτείτε αυτή τη βιομηχανία του θανάτου. Ποιον Θεό θα γιορτάσουμε όταν σκοτώνουμε τα παιδιά του. Τι γιορτάζουμε ακριβώς μέσα σε ένα ποτάμι αίματος και θανάτου. Αίματος αθώων που σπάραζαν και μπουρούλιαζαν για τη ζωή τους. Αυτό δεν μοιάζει με γιορτή. Αυτό μοιάζει με ολοκαύτωμα. Αυτό είναι μια μαζική δολοφονία. Είναι το πιο θεσμοθετημένο έγκλημα στην ανθρώπινη ιστορία. Ποιος Θεός προστάζει το έγκλημα? Ποιος Θεός δεν δείχνει συμπόνια? Ποιος Θεός δεν δείχνει έλεος? Αν αυτός ο Θεός υπάρχει, θα πρέπει να ντρέπεται για τα έργα μας. Τα ζώα δεν είναι κρέας. Τα δολοφονημένα σώματά τους δεν είναι κρέας. Μακάρι τα μάτια μας να έβλεπαν ψυχές αντί για κρέας. Εγώ βλέπω μωρά. Βλέπω παιδιά. Παιδιά φοβισμένα. Βλέπω μάτια. Βλέπω αδύναμα κορμιά να σπαρταράνε και να υποφέρουν. Τα ζώα δεν είναι κρέας. Είναι έμψυχα συναισθανόμενα πλάσματα που ήθελαν να ζήσουν. Δεν υπάρχει σωστός τρόπος να αφαιρέσεις τη ζωή κάποιου που θέλει να ζήσει. Τα ζώα δεν είναι κρέας. Τα ζώα δεν είναι φαγητό. Το κρέας είναι δολοφονία. Τα ζώα φοβούνται. Τα ζώα πονάνε. Τα ζώα υποφέρουν. Τα ζώα θέλουν να ζήσουν. Ακριβώς όπως και εμείς. Τα σώματά τους δεν μας ανήκουν. Καμία γεύση, καμία θρησκεία, καμία παράδοση, καμία κουλτούρα δεν δικαιολογούν την αφαίρεση της ζωής. Δεν δικαιολογούν το έγκλημα. Δεν τον θέλουμε αυτόν τον κόσμο της βίας. Αγωνιζόμαστε για ένα κόσμο δικαιοσύνης, για ένα κόσμο συμπόνιας. Θέλουμε ένα κόσμο που δεν θα ντροπιάζει την καρδιά μας. Αυτός ο ατελείωτος κύκλος της βίας πρέπει επιτέλους να σταματήσει. Πρέπει να τελειώσει, γιατί δεν υπάρχουν πλέον δικαιολογίες. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία για τη βία. Θέλουμε ένα κόσμο συμπονετικό και δίκαιο. Έναν κόσμο που θα ζούμε ως προστάτες και όχι ως δυνάστες. Όχι ως εκμεταλλευτές. Όχι ως βασανιστές. Όχι ως κτήμοι. Όχι ως δαίμονες απέναντι σε αυτά τα αχνά πλάσματα που βρίσκονται στο έλεος μας. Η δικαιοσύνη, η αγάπη και η συμπόνια θα νικήσουν.
Αν έχουμε ένα όπλο, αυτό είναι αλήθεια. Είναι ισχυρή, είναι ακλόνητη. Γι' αυτό και θα επικρατήσει. Σε ένα κόσμο που η αδικία και η ανηθικότητα, η βία έχουν πια νομιμοποιηθεί πλήρως, η αντίδραση είναι καθήκον όλων μας. Κύριοι καταναλωτές, αν νομίζετε ότι φωνάζουμε δυνατά, μάλλον δεν έχετε ακούσει τα ουρλιαχτά των ζώων στα σφαγεία. Κύριοι σφαγείς, κύριοι χασάπιδες, κύριοι εμπόροι του θανάτου και οι ποιοι εκμεταλλευτές αθώων ψυχών, που ζείτε και πλουτίζετε από τον πόνο και τη σάρκα των θυμάτων σας. Λυπούμαστε αν σας χαλάμε την πίσνα, αλλά είμαστε εδώ για να αλλάξουμε τον κόσμο. Ό,τι είναι νόμιμο δεν σημαίνει ότι είναι και ηθικό. Θα τον αλλάξουμε αυτόν τον κόσμο, γιατί τα θεμέλια του είναι σαφρά. Είναι ποτισμένα με το αίμα δισεκατομμυρίων ψυχών. Ο κόσμος θα καταστραφεί όχι από αυτούς που κάνουν κακό, αλλά από εκείνους που παρακολουθούν αμέτωχοι και αδιαφορούν. Εμείς δεν ξεχνάμε, δεν αδιαφορούμε, δεν προσπερνάμε την αδικία. Αδέρφια μου, εσείς που είστε στα κλουβιά, αδέρφια μου δασανισμένα και πονεμένα, αδέρφια μου δεν σας ξεχνάμε, σας πονάμε, σας βλέπουμε, σας νιώθουμε, υποφέρουμε μαζί σας, προσπαθούμε και αγωνιζόμαστε. Αγωνιζόμαστε αδέρφια μου να σας ελευθερώσουμε. Αγωνιζόμαστε, συγχωρέστε μας αν δεν το καταφέραμε ακόμα.